Αλλαγές στο θέμα του μοτέρ και του καυσίμου σε σχέση με πέρυσι. Έχει κάνει 8-7 με προηγούμενο setup του αυτοκινήτου πέρυσι. Φέτος δεν έχει καταφέρει ακόμα να κάνει τον χρόνο που θέλει, πιο κάτω δηλαδή. Ελπίζουμε να του κάτσει εδώ. Πάμε να δούμε τον Πανόπουλο για το δεξί διάδρομο. Mr. Extreme Tuners. Το άφησε, δεν ξεκίνησε.